Προφητείες για την Ελλάδα. Αποσπάσματα από προφητείες Αγίων. Πως κάποιοι άνθρωποι, Άγιοι πλέον, που έζησαν πριν από εκατοντάδες χρόνια, θα μπορούσαν να γνωρίζουν όλα αυτά που ζούμε σήμερα. Κι όμως, ακούστε παρακάτω όσα είχαν προφητεύσει. Είμαστε όπως στην εποχή του Νόε και πρέπει να γίνει αυτή η καταστροφή για να σωθεί η Ορθοδοξία. Θα υπάρξουν απώλειες της τάξης των 700 εκατομμυρίων. Όσοι ζουν σε γενιά μας θα το ζήσουν. Θα γίνει ξεκαθάρισμα της ανθρωπότητας για να εξαφανιστούν όλοι αυτοί οι μεγάλοι που είναι οι δημιουργοί του κακού. Δεν είναι οι χριστιανοί να λένε για χρόνους και καιρούς, αλλά επειδή έχουμε μυαλό και διακρίνουμε τα σημεία των καιρών, μπορούμε να καταλάβουμε ότι τα γεγονότα είναι πολύ κοντά. Ένας μεγάλος σεισμός θα ισοπεδώσει σχεδόν τα πάντα, τόσο μεγάλο κακό θα κάνει. Θα έρθει ξαφνικά. Οι άνθρωποι πρέπει να είναι έτοιμοι να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και να βγουν στα βουνά. Να έχετε ένα σακούλι σιτάρι κρεμασμένο στη θύρα. Μην το αφήσετε, να το πάρετε μαζί σας για να φάνε τα παιδιά σας. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, άγγελος θα εμφανιστεί και θα προκαλέσει μέθη στα πλήθη των πολεμούντων και θα καταλήξουν να σκοτώνονται ακόμη και μεταξύ τους από ασήμαντες αφορμές. Αεροπλάνα θα πέφτουν, πλοία θα βουλιάζουν. Στο τέλος του πολέμου, πάλι άγγελος θα εμφανιστεί που θα είναι ορατός από πολλούς και θα πει το γνωστό «Στόμεν καλός, στόμεν μετα φόβου» και θα δώσει τέλος στον πόλεμο. Τότε οι λίγοι επιζήσαντες θα ξυπνήσουν από τη μέθη και θα αναρωτηθούν τι κάνουν τόσο καιρό. Έτσι θα επιστρέψουν στις πατρίδες τους πραγματικά αποδεκατισμένοι. Θα γίνει μια πολιτιακή ανομαλία. Μόλις γίνει, θα απολυθούν όλοι οι υπάλληλοι. Η Ελλάδα τότε θα φτωχύνει και ο κόσμος θα πεινάσει. Θα έρθει καιρός που θα βγει ο καταραμένος δαίμονας από το καυγί του. Οι άνθρωποι θα μείνουν φτωχοί γιατί δεν θα έχουν αγάπη στα δέντρα. Θα έρθει εποχή που θα πλησιάζετε τα δέντρα και δεν θα μπορείτε να φάτε φρούτα. Το ποθούμενο θα γίνει στην τρίτη γενεά, θα το ειδούν τα εγγόνια σας. Το ποθούμενο θα έρθει όταν θα έρθουν δύο Πασχαλιές μαζί. Τα βάσανα είναι ακόμη πολλά, θυμηθείτε τα λόγια μου. Προσεύχεστε, ενεργείτε και υπομένετε στερεά. Έως ότου να κλείσει αυτή η πληγή του πλατάνου, το χωριό σας θα είναι σκλαβωμένο και δυστυχισμένο. Πολλοί θα χάνονται από την πείνα, οι πλούσιοι θα γίνουν πτωχοί και οι πτωχοί θα πεθάνουν. Ή 3 μέρες, ή 3 μήνες, ή 3 χρόνια θα βαστάξει. Αν ο πόλεμος κάνει 3 μήνες, χαρά σε εσάς. Αν κάνει 3 χρόνια, αλή σε εσάς. Από τους 7, ένας θα γλιτώσει και θα φάει στο τέλος του πολέμου με ασημένιο κουτάλι. Τόσα πολλά θα γίνουν, που οι μανάδες θα γεννήσουν πρόωρα από το φόβο τους. Θα σας επιβάλλουν μεγάλο και δυσφάστακτο φόρο, αλλά δεν θα προφθάσουν να τα πάρουν. Θα βάλουν φόρο μέχρι και στις κότες και στα παράθυρα. Οι βράχοι και οι λάκοι θα είναι γεμάτοι κόσμο. Οι άνθρωποι θα καταντήσουν γυμνοί, γιατί θα γίνουν τεμπέληδες. Θα έρθει μια φορά ένας ψευδοπροφήτης. Μην το πιστέψετε και μην το χαρείτε. Πάλι θα φύγει και δεν θα ματαγυρίσει. Θα έρθει καιρός που οι χριστιανοί θα ξεσηκωθούν ο ένας κατά του άλλου. Θα βγουν πράγματα από τα σχολεία που ο νους σας δεν φαντάζεται. Θα κοιμηθούμε χρεωμένοι και θα ξυπνήσουμε ελευθερωμένοι. Θα κοιμηθούμε μικρό κράτος και θα ξυπνήσουμε αυτοκρατορία. Πνευματική προετοιμασία, μετάνοια και προσευχή για να μπορέσουμε να αντέξουμε τη φοβερή αυτή δοκιμασία. Η ανθρωπότητα είναι αντιμέτωπη με θεομηνίες. Προσευχή για να σταματήσουν οι πλημμύρες και να μην θρηνήσουμε άλλους τους ανθρώπους μας και να σταματήσουν οι καταστροφές. Με βάση τους ψαλμούς του Δαβίδ, όπως τους χρησιμοποιούσαν ο Άγιος Αρσένιος ο Καπαδόκης και ο Άγιος Παΐσιος, αυτή είναι η προσευχή για τις θεομηνίες. Ψαλμός 68. Σώσον με ο Θεός, ότι εισήλθωσαν ύδατα έως ψυχής μου. Ενεπάγην εις ύλην βυθού, και ούκ έστιν υπόστασης. Ήλθον εις τα βάθη της θαλάσσης, και κατ' γης κατεπόντισέ με. Εκοπία σακράζων, ευραχία συνολάριγξ μου. Εξέλιπον οι οφθαλμοί μου, από το ελπίζειν με επί των θεών μου. Επλήνθησαν υπερταστρίχας της κεφαλής μου, οι μισούντες με δωρεάν. Κρατεώθησαν οι εχθροί μου, οι εκδιώκοντες με αδίκως. Άου χρήπαζον, τότε απαιτήνιον. Ο Θεός σύ εγνός την αφροσύνην μου, και πλημέλιέ μου από σου καπεκρύβησαν. Μη εσχυνθίεσαν επ' εμέ οι υπομένοντές σε. Κύριε, Κύριε των δυνάμεων, μη εντραπείησαν επ' εμέ οι ζητούντες σε, ο Θεός του Ισραήλ. Ότι ένεκά σου
η πίνικα ονειδισμών εκάλυψε νητροπή το πρόσωπό μου. Απειλοτριωμένος εγεννήθην της αδελφής μου και ξένος της ιής της μητρός μου. Ότι ο ζήλος του οίκου σου κατέφαγέ με, και οι ονειδισμοί των ονειδιζόντων σε επέπεσον επ' εμέ, και συνεκάλυψαν νηστεία την ψυχή μου, και γεννήθης ονειδισμού σε μη, και εθέμη το ένδυμά μου σάκων, και γεννόμην αυτής εις παραβολήν, κατ' εμού ειδολέσχουν, καθήμενεν πύλες, και εις εμέ έψαλον οι πίνοντες σύνων. Εγώ δε την προσευχή μου προς σε, Κύριε, καιρός ευδοκίας. Ο Θεός εν το πλήθη του ελαίου σου επάκουσον μου, εν αληθεία τη σωτηρία σου. Σώσον με από πηλού, ή να μη εμπαγώ, ρειστήν εκ των μισούντων με, και εκ των βαθέων των υδάτων. Μη με καταποντισάτο κατ' γης ύδατος, μη δε καταπιέτω με βυθός, μη δε συσχέτω επ' εμέ φρέαρ το στόμα αυτού. Εισάκουσον με, Κύριε, ότι Χριστόν το έλεον σου, κατά το πλήθη των εκτριμών σου επίβλεψον επ' εμέ. Μη αποστρέψει το πρόσωπόν σου από το παιδό σου, ότι θλίβα με ταχύ επάκουσόν μου. Πρόσχεσαι την ψυχή μου και λύτρωσε αυτήν, ένεκα των εχθρών μου ρίσαμε. Σύ γάρ γινώσκεις των ονειδισμών μου, και την εσχήνην μου και την εντροπήν μου. Εναντίον σου πάντες εθλίβοντές με, ονειδισμών προσεδόκησαν η ψυχή μου και ταλαιπωρίαν, και υπέμεινα συλληπούμενον και ούχ υπήρξε, και παρακαλούντας και ούχ εύρων. Και έδωκαν εις το βρώμα μου χολήν, και εις τη δίψαν μου υπότισάς με όξος. Γεννηθεί το η τράπεζα αυτών, ενώπιον αυτών εις παγίδα, και εις ανταπόδοσον και εις σκάνδαλον. Σκοτιστήτωσαν οι οφθαλμοί αυτών του μη βλέπειν, και των νότων αυτών για παντός σύγκαψον. Έκχιον επ' αυτούς την οργή σου, και ο θυμός της οργής σου καταλάβει αυτούς. Γεννηθεί το η έπαυλης αυτών, η ρημωμένη, και εν της κοινόμασιν αυτών μη έστω κατοίκον. Ότι όν σύ επάταξας, αυτοί κατεδίωξαν, και επί το άλγος των τραυμάτων μου προσέθηκαν. Πρόσθεσαν ομοίαν επί την ανομία αυτών, και μη εισελθέτωσαν εν δικαιοσύνη σου. Εξαλειφθήτωσαν εκ βίβλου ζώντων, και με τα δικαίων μη γραφήτωσαν. Πτωχός και αλγόν είμαι εγώ, η σωτηρία σου, ο Θεός αντιλάβητό μου. Ενέσω το όνομα του Θεού μου με το δεις, μεγαλύνω αυτόν εν ενέσει. Και αρέσει το Θεό υπερμόσχον, νέον και έρατα εκφέροντα και οπλάς. Ιδέτωσαν πτωχοί και φραθήτωσαν, εξητήσατε το Θεόν, και ζήσετε η ψυχή ημών. Ότι εισήκουε τον πένητον ο Κύριος, και τους πεπαιδημένους αυτού ούκ εξουδένουσεν. Ενεσάτωσαν αυτόν οι ουρανοί και η γη, θάλασσα και πάντα τα έρποτα εν αυτή. Ότι ο Θεός σώσει τη Σιών, και οικοδομηθήσονται οι πόλεις της Ιουδαίας, και κατοικήσουσιν εκεί και κληρονομήσουσιν αυτήν, και το σπέρμα των δούλων αυτού καθεξούσιν αυτήν, και οι αγαπώντες το όνομά σου κατασκηνώσουσιν εν αυτή.